Καλησπέρα, ακροατή μου. Ο πρωθυπουργός μας ότι δεν μπορεί να κοιμηθεί, δεν μπορεί να κλείσει μάτι. Στο τρίο πάνω πετάγεται, έχει πάθει αυτή τη δουνουτίτιδα. Δεν θεραπεύεται, αυτό είναι χρόνιο. Και στα γυμναστήρια ξημεροβραδιάζεται, φάγει από τις 4 το πρωί, πάει στο γυμναστήριο, βρήκε εκεί την πυρμπίλη, βάλαν τα σνίκες και πήγανε. Πάμε παραλία, να γράψουμε κανένα φτέδετο, όπως τότε που παίρνει τη σκούπα. Αμερικανικά κόλπα αυτά. Είναι και για λύπηση εκτός των άλλων τα 300 γουρνάκια του Κοινοβουλίου, πρέπει να το πούμε. Έχουν βγει στις τηλεοράσεις και δικαιολογούνται ότι δεν κοστίζουν τόσο πολύ στο λαό, όπως διατείνονται τα χουντικά μπλοκ. Είναι λίγο πιο ακριβή από τους συνταγματάρχες της επταετίας, αλλά έτσι είναι η δημοκρατία, ακροατή μου. Δεν έχει αδιέξοδα, αλλά έχει έξοδα, μεγάλα έξοδα. Εκτός και αν προτιμάτε να γυρίσουμε στη στρατιωτική χούντα, σπαρτιάτικου τύπου, αντί να πληρώνουμε κάτι παραπάνω και να έχουμε κομματική χούντα με σάλτσα αθηναϊκής δημοκρατίας. Τα θλιβερά τα βουλευτάκια μας ορίονται στα δελτία ειδήσεων εκεί ότι δεν είναι οι μόνοι με προνόμια και παχυλούς μισθούς, είναι κι άλλοι. Είναι και οι μητροπολίτες, είναι οι νομάρχες, οι δημάρχοι. Δηλαδή δεν κλέβουνε μόνο εμείς, λένε, τον ιδρώτα του λαού, αλλά τον κλέβουνε κι άλλοι. Γιατί δεν τους καίτε κι αυτούς και τα έχετε βάλει πράχτερους του κεφαλαίου με τον πλούσιο πλην τίμιο βουλευτή? Διότι, αγαπητά μου ανεγκέφαλα γουρνάκια, εσείς νομοθετείτε. Το έχετε ξεχάσει, εσείς νομοθετείτε, εσείς αποφασίζετε συντεχνιακά από μόνοι σας πώς θα μοιράζετε μεταξύ σας τα κλεμμένα από τους Έλληνες εργαζόμενους. Εσείς νομοθετείτε για τις τζάμπα μερσεντάρες των μαυρορομπίτες εκεί δεσποτάδες. Εσείς με την ψήφο ή την ανοχή σας καταντήσατε την Ελλάδα την τελευταία τρύπα της φλογέρας. Είσαστε, πρέπει να πω, η πιο επικίνδυνη τρομοκρατική οργάνωση του κόσμου, το λένε όλες οι δημοσκορπίσεις. Είσαστε λεγόμενη συνωμοσία των κυφήνων της Βουλής. Βαθιά μέσα στο κόμμα. Καλά να είναι το παλικάρι μας ο Γεωργάκης μας, ο πρωθυπουργός μας, που μας γλίτωσε μέσα σε λίγους μήνους από το προεκλογικό δίλημμα σοσιαλισμός ή βαρβαρότητα. Τώρα τα έχουμε και τα δύο, ακροατή μου, και είμαστε μια χαρά. Και σοσιαλισμό και βαρβαρότητα. Είναι γεγονός ότι τέτοια μεγαλεία δεν τα περιμέναμε. Είμαστε ο περιούσιος λαός χωρίς καμία περιουσία, γιατί την αγοράζει μπιτ παρά ο Βιενόπουλος και την πουλάει στους Γερμανούς οτετζίδες και τους Άραβες τους φιλάρχους. Εμάς τους ανθεκτικούς Έλληνες, πρέπει να σου πω, διαλέξανε οι τοκογλύφοι του Τέταρτου Ράιχ για να γίνουμε τα πειραματόζωα στη μεγάλη αντιπίθεση του ετοιμοθάνατου καπιταλισμού που τα τελευταία 150 χρόνια περιμένουμε να ψοφήσει και αυτός αναγεννάται συνεχώς μέσα τη σαπίλα του. Γαλανόλευκα πειραματόζα λοιπόν στο project των χρηματόδουλων που δεν ανέχονται πλέον ούτε το 8ωρο, ούτε την περίθαλψη, ούτε τη σύνταξη. Θέλουν να πάρουν πίσω όλα τα κεκτημένα των εργαζομένων και εφαρμόζουν πιλωτικά την επιστροφή στο μεσαίωνα για να δούνε τις αντιστάσεις των εργαζομένων και να επεκτείνουν μετά την εφαρμογή του σχεδίου τους και στον υπόλοιπο ευρωπαϊκό νότο. Οι καλές γλώσσες λένε ότι σχεδίαζαν να το ξεκινήσουν αυτό το πείραμα από την Ιταλία του Μπερλουσκόνη. Αλλά τους προέκυψε ο Γεωργάκης, δώρο, μάνα εξ ουρανού, ο Γεωργάκης, ένα χαζό παιδί μαμά γεμάτο, που προκειμένου να γίνει πρωθυπουργός είναι διατεθειμένος να υπογράψει ακόμα και την ανατείναξη της Ελλήνης για να μην κόβει τη θέα της Άντζελας προς το υπερπέρα. Μια ζωή θητεία, ποιο Δουνουτού και ποια Κούκλουξ Κλάν, ποιο FBI, ποια CIA και κουραφέξαλα. Δεν μασάει ο ελληνισμός, ο μεγάλος εφευρέτης του φραπέ και της αντιπαροχής. Τώρα θα το φοβηθούμε το Δουνουτού, έτσι, που το έχουμε στο σβέρκος μας δεκαετίες, το 50 και βάλε. Τα αρχικά Δουνουτού τα ξέραμε αλλιώς, καρδάσι μου. Δουνουτού ήταν δοσύλλογοι νεογεννίτσαροι τραγόπαπες. Θυμάμαι όπως μου έλεγε ο μπαμπάς μου από αυτά που διάβαζε εκεί στη Μακρόνισσο, ο Πλαστήρας το 1952 απαλωτρίωσε μεγάλο τμήμα της εκκλησιαστικής περιουσίας και αντί αποζημίωσης νομοθέτησε τη μισθοδοσία μόνον των έγκαμων εφημερίων και ταυτόχρονα να αποδίδουν οι ενορίες στο δημόσιο ταμείο το 20% των εσόδων από τα παγκάρια και τις εισφορές των πιστών. Έρχεται η Χούντα μετά από 15 χρόνια και αν έχεις το Θεό σου, η Χούντα αυξάνει το 20% της εισφοράς προς το κράτος σε 35%. Μπράβο η Χούντα. Ποιος κατάργησε αυτή την εισφορά του 35% υπέρ του δημοσίου από τα έσοδα της Εκκλησίας? Η κυβέρνηση Σιμίτη, έτσι, με υπουργό παιδείας και θρησκευμάτων τον εξυγχρονιστή Γεωργάκη, που χωρίς ντροπή μας παραμύθιαζε μέχρι πριν τις εκλογές με χωρισμό κράτους και εκκλησίας. Θέλω να πω δηλαδή ότι σύμφωνα με τον νόμο που δεν έχει αλλάξει, το κράτος υποχρεούται να δίνει μισθό μόνο στους εγκάμους εφημερίους, γιατί οι μητροπολιτικές λούγκρες να μισθοδοτούνται από τις offshore εταιρείες του Εφραίμ, απλά.
Δούριος ήχος, ένα ημίωρο ραδιοφωνικό musical με την ευγενική κοροϊδία του Τζίμι Πανούση. Δεν είναι θλιβερό, ακροατή μου, άκομψο και με όλη τη σημασία της λέξεως αντιδεοντολογικό να χρησιμοποιεί κάποιος το μικρόφωνο της εκπομπής του για να προπαγανδίσει τα στενά επαγγελματικά του συμφέροντα, τα ταξικά του συμφέροντα και σε τελευταία ανάληψη τα συμφέροντα της Αγίας Τσέπης του? Θα το κάνω κι εγώ. Κάτω τα χέρια από τα βαρέα και ανθυγινά των τραγουδιστών. Κανονικά θα έβγαινα φέτος στη σύνταξη, αλλά μας υποχρεώνουν μέχρι τα 65 να υποδιόμαστε τους ροκάδες, σαν τον Παπακοσταντίνο. Να μας λυπώνται και να αφήσουμε τα πνευμόνια μας στις πίστες. Οι υπότιτλοι των ειδήσεων με τον Τζίμι Μπαζούκας. Στην αντεπίθεση πέρασαν οι υπεράριθμοι και άχρηστοι Έλληνες βουλευτές, υποστηρίζοντας ότι δεν έχουν μόνο αυτοί προνόμια και παχυλούς μισθούς, αλλά και οι μεγαλοπαπάδες, οι δήμαρχοι, οι πρόεδροι επιτροπών φάντασμα και πολλοί άλλοι. Να το λάβουν σοβαρά υπόψη τους αυτό οι εξοργισμένοι πολίτες, δεν είναι μόνο η Βουλή για κάψιμο. Παγκόσμια πρωτοτυπία η βουλευτική αλητεία ελληνικού τύπου. Αποφασίζουν από μόνοι τους για τις αποδοχές, τις συντάξεις, την ασυλία τους, συνεταγμένοι σε κομματικές αγέλες άχρηστες. Έχει εξοφλήσει το μοντέλο της κοινοβουλευτικής χούντας που πλασάρεται ως δημοκρατία με ειδικές ικανότητες. Ειδικές ικανότητες του τύπου κομματική πειθαρχία ουμπεράλες. Μεγάλος μαγάστας ο Πρωθυπουργός. Δεν κολώνει πουθενά ο ακροατή μου ο Γιωργάκης. Συνεχίζει τα κραυγαλαία ψέματα και μετά τις εκλογές μας έβαλε να πανηγυρίσουμε. Θυμάστε την 25η Μαρτίου, είχαμε την Παναγία, είχαμε την Επανάσταση, πανηγυρίζαμε επειδή πέτυχε δήθεν την τρόικα στήριξης με Ευρώπη, Ευρωπαϊκή Τράπεζα και δούνου του. Ενώ αυτός ο μηχανισμός λειτουργεί ήδη από διετίας και έχει ενεργοποιηθεί στην Ουγγαρία, την Πολωνία και τη Λετωνία. Ψεύτης με περικεφαλαία, αλλά είναι δεινός διαπραγματευτής τουλάχιστον. Μια αντίρρηση μόνο έφερε στην Τρόικα, τους τσάκισε. Αυτή δηλαδή την Τρόικα που τρώει το ΙΚΑ. Εκτός των άλλων, τους είπε να μην μας κόψει από τώρα και τα δώρα στους μισθούς του ιδιωτικού τομέα. Έτσι. Έγινε ρόμπο μπροστά στο ρομπάι, του έδειχνε τον έρπη του στο χείλι, τον λυπηθήκανε και θα κόψουν τους 2 μισθούς στους ιδιωτικούς υπαλλήλους τον Ιούλιο. Πάρουμε μια ανάσα, να μπορούμε να κάνουμε τώρα τις διακοπές. Για να σου δώσω ένα παράδειγμα της σοσιαλιστικής βαρβαρότητας, ο Βιενόπουλος με 50.000 υπαλλήλους περίπου, όταν κομπούν τα δώρα με το καλό, πρώτα ο Θεός, έτσι, 2.000 πάνω κάτω σε κάθε εργαζόμενο, είναι μάνι 100 εκατομμύρια ευρώ κέρδος κάθε χρόνο για τον επιχειρηματία. Δεν είναι άσχημα, έτσι, με δουλειές δεν τα βγάζει αυτά. Μπορεί να αγοράσει, ας πούμε, τώρα ο επιχειρηματίας μήνος ελικοπτέρων, να τον ακολουθεί σε σχηματισμούς όταν πηγαίνει με το κότερο πολυκατοικία, με τα πανωσικώματα στη Μύκονο. Να ρωτήσω όμως τον Υπουργό Κοινωνικής Απασφάλισης, τον κύριο Λοβέρδο, τον έχω σήμερα στις αληθινές συνεντεύξεις. Κύριε Υπουργέ, πόσα λεφτά φάγανε μέχρι τώρα το δούνο του και όλοι εσείς από τους συνταξιούχους? Για πείτε μας. Οι συνταξιούχοι μισθωτοί δέχονται πλήγμα στο εισόδημά τους. Έφαγαν ένα χαράτσι 1 δισεκατομμυρίου ευρώ τον Νοέμβριο, ναι, και άλλο ένα 600 εκατομμυρίων ευρώ με τα μέτρα Παπακοσταντίνου πριν από κάποιες εβδομάδες. Εντάξει, τώρα δεν είναι πολλά τα λεφτά. Αυτά είναι 800 εκατομμύρια για έναν συνταξιούχο. Τι έξοδα έχει ένα συνταξιούχος? Τσάμπα εφημερίδα στο καφενείο, να τον κεράσει κανένα καφέ. Δεν χρειάζεται. Μπορείτε να μας πείτε ένα κραυγαλαίο ψέμα, Υπουργέ, σαν και αυτά που λέει ο αρχηγός σας ο Γιωργάκης? Ουδέποτε ετέθη στο τραπέζι η κατάργηση του 13ου και του 14ου μισθού. Είσαι ωραίος. Αλλά έχεις τσαμπουκά, έχεις τα λες. Ακούσαμε ότι καταργούνται οι συλλογικές συμβάσεις, Υπουργέ. Έτσι όπως πάει δεν θα έχετε αντικείμενο εργασίας εσείς στο Υπουργείο σας. Καταργούνται οι συλλογικές συμβάσεις? Μάλιστα. Εντάξει, δεν με χρειάζεστε τότε. Όχι, τι θα σας κάνουμε έτσι κι αλλιώς, αχρίαστος να είσαστε. Έχει πολύ πλάκα. Ποια είναι με μία φράση, κύριε Λοβέρδο, να μην κουράζουμε τον κόσμο, με μία φράση ποια είναι η πολιτική σας? Παίρνουμε από τον καημένο τον συνταξιούχο, αυτόν που έχει παλέψει μια ζωή για να πάρει κάτι, και τα δίνουμε στις εταιρείες των φαρμάκων. Και στον κύριο Χρυσοβοίδη και στην ομάδα δίωξης εγκλήματος. Επιτέλους, σας ευχαριστώ κύριε Υπουργέ, είσαστε πολύ κατατοπιστικός, σας ευχαριστώ πολύ.